Μερική. Δεν μπορεί να κάθεται ο Μητσοτάκης με τον Φλωράκη στο ίδιο τραπέζι και να μην μπορεί να κάτσει ο Μημαράκης με τον Τσίπρα ή ο Τσίπρας με τον Μημαράκη. 40 χρονών εσείς, πρωθυπουργός ήδη, στην προηγούμενη θητεία και έχετε όλη τη ζωή μπροστά σας. Δεν θα θέλατε το δεύτερο βιβλίο μετά το τρίτο μνημόνιο να γράφει ότι ο Τσίπρας, ναι, το υπέγραψε, αλλά τράβηξε μπρος και ορθοπόδησε η χώρα. Δεν θα το θέλατε αυτό? Άλλο πράγμα το να θέλεις τον πολιτικό πολιτισμό, τον διάλογο. Άλλο πράγμα το να θέλεις να συνεργαστείς ακόμα και με ανθρώπους, ναι, και με κόμματα που έχουν διαφορετική ιδεολογία με σένα, αρκεί να είναι έντιμη και να έχεις κοινό στόχο. Το κάναμε. Δεν το κάναμε, κύριε Αυτιάφτο, εμείς. Δεν συνεργαστήκαμε με τους ανεξάρτητους Έλληνες του κυρίου Καμένου. Η συζήτηση γίνεται εκ του πονηρού. Γιατί? Διότι όλοι γνωρίζουν. Μα όλοι γνωρίζουν ότι αυτός που θα βγει πρώτος στις εκλογές θα φτιάξει κυβέρνηση. Μάλιστα. Μην βλέπετε τώρα οι δημοσκοπήσεις. Είναι σε μια περίοδο όπου έχει 15-20% αναποφάσεις τους. Άρα, με απλά μαθηματικά, το κόμμα που θα έρθει πρώτο, αν δεν καταφέρει να έχει αυτοδύναμη πλειοψηφία στη Βουλή, θα είναι πολύ κοντά σε αυτή. Άρα θα φτιαχτεί, κυβέρνηση. Για ποιο λόγο ξαφνικά τόσο πολύ με είχε αγαπήσει ο κύριος Μημαράκης? Και εσείς το συμπαθείτε. Δεν έχετε κανένα άλλο λόγο. Σε προσωπικό επίπεδο. Έτσι, μπράβο. Το συμπαθώ. Αυτό είναι. Αλλά να μιλήσουμε πολιτικά. Έτσι, τώρα. Πολιτικά. Σωστό. Όταν σωστό. Λοιπόν πολιτικά στην πρώτη του συνέντευξη τύπου μετά την απόφασή μου για εκλογές βγαίνει και με λέει ψευτράκο, πονηρούλη, πολιτικό αγύρτη. Πώς είναι δυνατόν να λέει ότι θέλει να με έχει πρωθυπουργό και να συνεργαστούμε? Ακόμα και με εμένα πρωθυπουργό. Αυτό είναι υποκρισία. Άρα κλείσαν οι πόρτες. Δεν είναι υποκρισία, κύριε Αυτιάφτο. Κύριε Πρόεδρε. Αν είμαι ψευτράκος, ναι, αν είμαι πονηρούλης, αν είμαι πολιτικός αγύρτης, αν κατέστρεψα τη χώρα 7 μήνες, γιατί θέλει να συνεργαστεί μαζί μου? Το θέλει, το λέει, δεν το θέλει. Ναι, αλλά... Το λέει γιατί έχει ένα στόχο. Να περάσει το μήνυμα με τη βοήθεια της πλειοψηφίας των μέσων της διαπλοκής ότι δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Όλοι είναι το ίδιο. Γιατί? Διότι μόνο έτσι μπορεί να πετύχει. Μόνο κατεβάζοντας χαμηλά την δυναμική που έχουμε ως ΣΥΡΙΖΑ από τις προηγούμενες εκλογές και από το δείγμα γραφής της διακυβέρνησης ότι θέλουμε να κάνουμε τομές, μεταρρυθμίσεις, να γυρίσουμε σελίδα σε αυτόν τον τόπο. Άρα η πόρτα έκλεισε στη Νέα Δημοκρατία και το Μημαράκι, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε. Δεν υπάρχει, και το ξέρουν όλοι, ναι, δυνατότητα ή περιθώριο συνεργασίας, ναι, διότι κυβερνητική συνεργασία, διότι οι προγραμματικές μας διαφορές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Άρα... Και διότι, ναι, πέρα από την ιδεολογία, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν υπάρχει κοινός στόχος. Μάλιστα. Δεν υπάρχει κοινός στόχος. Εμείς θέλουμε να γκρεμίσουμε αυτά τα οποία η Νέα Δημοκρατία και ο κ. Μημαράκης θέλει να διατηρήσει. Άρα...